Εδώ θα εξηγήσουμε το marketing plan της εταιρείας FM Group, το σχέδιο αμοιβών όπως αλλιώς το λέμε. Καταρχάς, κάνοντας την εγγραφή μας στην εταιρεία, κατατασσόμαστε στη λέσχη της Μανόλιας. Εδώ βρίσκονται οι τίτλοι από το 3 έως το 21%. Το κέρδος μας σε αυτό το σημείο είναι το άμεσο κέρδος από την πώληση των αρωμάτων και από τα επίπεδα αποτελεσματικότητας, δηλαδή από το τζίρο που κάνουμε εμείς και το δίκτυό μας, το οποίο το μετράμε σε πόντους. Υπάρχει λέσχης ορχιδέας, το οποίο περιγράφει πώς μοιράζεται η εταιρεία το 9% των τζίρων με τους συνεργάτες της. Ας δούμε λίγο το άμεσο κέρδος από τα αρώματα. Ένα άρωμα το πουλάμε 15 και 90, το έχουμε αγοράσει 11 και 20, οπότε έχουμε ένα άμεσο κέρδος της τάξης των 4,70 ευρώ. Αυτό ισχύει για τις μικρές συσκευασίες. Στις μεγάλες συσκευασίες πουλάμε 22,5, αγοράζουμε 15 και 90 και έχουμε ένα άμεσο κέρδος 6 και 60. Το απλό άρωμα μεταφράζεται σε 33 πόντους και το πολυτελεία σε 46 και 40. Θα εξηγήσουμε πιο κάτω γιατί γίνεται αυτό. Υπάρχουν και άλλες σειρές προϊόντων, η σειρά Make-up, η σειρά For Home που έχει καθαριστικά για το σπίτι, πάρα πολύ καλά καθαριστικά, προϊόντα ποδιών, περιποίησης μαλλιών και σπα. Λοιπόν, μπορείτε να δημιουργήσετε μια παγκόσμια επιχείρηση μέσα από το χώρο σας για έξτρα εισόδημα, αφορά όλους, δεν υπάρχει εδώ πέρα φύλο, ηλικία, εθνικότητα κτλ. Έχουμε σαν προϊόν 160 διαφημιζόμενα αρώματα, πάρα πολλά διαφορετικά προϊόντα τα οποία έχουν προσθεθεί και τα αγοράζουμε σε τιμές εργοστασίου. Με την εγγραφή μας δηλαδή μπορούμε να αγοράζουμε χονδρική. Να εξηγήσουμε λίγο τι είναι το MLM. Το MLM, ή αλλιώς πολυεπίπεδο marketing όπως το λέμε, είναι μια μορφή λιανικής πώλησης η οποία εκτελείται εκτός των αλυσίδων καταστημάτων. Δηλαδή δεν έχουμε να κάνουμε καταστήματα. Φέρνουμε σε απευθείας επαφή το συνεργάτη με τον πελάτη και κερδίζουμε από αυτό το πράγμα. Αυτό θα το εξηγήσουμε πώς το κάνουμε. Δημιουργούμε δίκτυα πωλήσεων με συνεργάτες και από το συνολικό τζίρο που γίνεται, εμείς παίρνουμε ποσοστά. Αυτό γίνεται χωρίς όριο, δεν υπάρχει όριο, δηλαδή μπορούμε να μεγαλώσουμε το δίκτυο μας όσο θέλουμε. Οπότε καταλαβαίνετε ότι και τα χρήματα που παίρνουμε συνεχώς αυξάνονται και δεν υπάρχει όριο σε αυτό το πράγμα για το τι μπορεί να κάνει ο καθένας. Δεν είναι μια εταιρεία ανταγωνιστική, γιατί για να βγάλω εγώ χρήματα θα πρέπει να βοηθήσω και τον άλλο να βγάλει χρήματα. Και υπάρχει μια win-to-win κατάσταση στην οποία δουλεύουμε ομαδικά και προσπαθούμε να πετύχουμε όλοι τους στόχους μας. Εμάς αυτό μας έχει αλλάξει τη ζωή. Θέλω λίγο να το φέρω λίγο στην πιο καθημερινή ζωή. Να καταλάβουμε δηλαδή ότι όλοι κάθε μέρα κάνουν αυτό που λέμε δικτυακό marketing. Δηλαδή, έχει τύχει να συστήσω μια καλή ταινία σε ένα φίλο μου ή σε μια φίλη μου. Και αυτός ο φίλος μου πήγε και είδε αυτή την ταινία. Εμένα δεν γύρισε ο κινηματογράφος να μου πει ότι κοίταξε να δεις, επειδή μου έκανες αυτή την προσωπική σύσταση, τη διαφήμιση, θα σου δώσω ένα 10% ας πούμε. Το ίδιο γίνεται και με έναν καλό γιατρό ή με ένα καλό συνεργείο στον οποίο έχουμε πάει, έχουμε μείνει ευχαριστημένοι και το στείλουμε στους φίλους μας, στους ανθρώπους που βρίσκονται γύρω μας. Στην εταιρεία αυτή κάνουμε το ίδιο πράγμα, συστήνοντας να αγοράσουν ο κόσμος προϊόντα τα οποία ούτως ή άλλως χρησιμοποιεί και το συμφέρει να τα αγοράσει. Οπότε, αλλάζοντας αυτή την καταναλωτική του συνήθεια, εμείς παίρνουμε ποσοστό. Αυτό το ποσοστό του τζίρου που δημιουργούμε εμείς, από κάποιο σημείο και μετά γίνεται σαν συνεχόμενο εισόδημα. Τώρα θα ήθελα να εξηγήσω λίγο εδώ με το σχήμα. Είναι τα άτομα σε τζίρο και ο χρόνος σε μήνες. Ξεκινάμε εδώ προσθέτοντας τους ανθρώπους που γνωρίζουμε, αυτοί αρχίζουν και μιλάνε σε άλλους, οπότε μπαίνουμε στο πολλαπλασιασμό και όταν αυτοί συνεχίζουν και διαδίδουν την ιδέα όλοι αυτοί που τους έχουμε μάθει εμείς, τότε μπαίνουμε στην εκθετική ανάπτυξη. Αν πάρουμε ένα παράδειγμα να καταλάβουμε λίγο τη δύναμη της εκθετικής ανάπτυξης. Ας πούμε ότι έχουμε 12 εβδομάδες και λέμε ότι όλοι μαζί θα μιλάμε σε 10 ανθρώπους, θα κάθονται να ακούνε οι 4-5 και οι 1-2 από αυτούς θα γράφονται, θα ξεκινάνε και θα συνεχίζουν τη δουλειά όπως την κάνουμε εμείς. Εάν πούμε ότι βάζουμε ένα άτομο καθένα στη βδομάδα, βάσει εδώ του σχεδίου, την πρώτη εβδομάδα έχω ξεκινήσει εγώ, έχω βάλει κάποιο άτομο, είμαστε 2 άτομα. Την δεύτερη εβδομάδα οι 2 μας βάλαμε από έναν ο καθένας, δηλαδή άλλους 2 γίναμε 4. Θα διαπιστώσετε ότι αν αυτό αναδιπλασιαστεί σωστά και το μάθουμε στον κόσμο μας, τη 12η εβδομάδα θα έχουμε φτάσει στα 4.096 άτομα. Σε αυτό το σημείο, με ένα προϊόν να αγοράζει ο καθένας από αυτά τα άτομα, τα κέρδη μας θα είναι. Λοιπόν, να δούμε λίγο πώς ακριβώς βγαίνουν αυτά τα λεφτά, με παραδείγματα, με νούμερα. Εδώ έχουμε τη λέσχη της Μανόλιας, όπως είπαμε και στην αρχή, από το 3% μέχρι το 21%. Δηλαδή στους 300 πόντους βρισκόμαστε στο 3%, περίπου 2,25 ευρώ γυρνάνε πίσω στο δίκτυο.
Στους 1200 πόντους το 6%, 18 ευρώ γυρνάνε στο δίκτυο και πάει λέγοντας. Βλέπουμε ότι στο 21% που μπορούμε να το πετύχουμε κάνοντας τζίρο ομαδικό, δηλαδή εμείς και η ομάδα μας 30.000 πόντους, 1600 ευρώ περίπου γυρνάνε πίσω στο δίκτυο. Εδώ βάζω ένα παράδειγμα το οποίο έχουμε 6 ομάδες, από την οποία είναι η Βάσο με 2.000 πόντους στο 6%. Βλέπουμε και τον πίνακα. Ο Παύλος με 2.800 πόντους στο 6%. Η Αγνή με 5.500 πόντους στο 9%. Ο Δημήτρης με 6.200 στο 9%. Η Κατερίνα με 9.600 πόντους στο 12% και ο Βασίλης 17.000 πόντους με 15%. Αυτοί οι πόντοι είναι πόντοι ομαδικοί που κάνανε δηλαδή οι συνεργάτες μας και η υπόλοιπη ομάδα τους μαζί αθροιστικά. Τώρα, εδώ είμαστε εμείς στο 21% και βλέπουμε τις ομάδες. Έχουμε αναπτύξει 5 ομάδες. Δείξαμε την επιχείρηση στη Βάσο. Η Βάσο το έδειξε σε κάποιους άλλους ανθρώπους και μεγάλωσε η ομάδα της. Δείξαμε την επιχείρηση στο Δημήτρη, στην Αγνή, στην Κατερίνα, στον Παύλο, στο Βασίλη. Και δημιουργήθηκαν αυτοί οι τζίροι επειδή διαφημίσαμε εμείς την FM Group σε αυτόν τον κόσμο. Εάν δούμε τώρα, εμείς είμαστε στο 21% και βλέπουμε τα επίπεδα των αλωνών. Θα τα πάρουμε ένα-ένα τώρα για να υπολογίσουμε το πώς βγαίνουν τα χρήματα. Εμείς έχουμε αγοράσει προϊόντα και έχουμε προσωπικούς πόντους 34,42. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο 21% γιατί είμαστε άνω των 30.000 πόντων. Σε ομαδικούς πόντους είμαστε στις 43.134 πόντους. Οπότε από τον προσωπικό μας τζίρο, επειδή βρισκόμαστε στο 21%, θα πάρουμε το 21% επί των πόντων που έχουμε. Το κάνουμε επί 0,25 για να μετατρέψουμε τους πόντους σε ευρώ. Εάν κάνουμε τις πράξεις βγαίνει 1,81 ευρώ. Αυτό το παίρνουμε πίσω από την προσωπική μας κατανάλωση. Τώρα, αθροιστικά θα πάρουμε και τι βγάζουμε από όλες μας τις ομάδες. Δηλαδή, από την ομάδα της Βάσους, η οποία έχει 2.000 πόντους, βρίσκεται στο 15%, βρίσκεται στο 6%, εμείς θα πάρουμε τη διαφορά. Δηλαδή, 21 που είμαστε εμείς, μείον 6% που είναι η Βάσο, δηλαδή 15% από το συνολικό τζίρο της Βάσους. Δηλαδή θα πάρουμε 15% επί των 2.000 πόντων που έχει τζίρο η Βάσο. Αυτό το κάνουμε επί 0,25 για να το μετατρέψουμε σε ευρώ και μας βγαίνουν 75 ευρώ. Εδώ. Λοιπόν, για να δούμε τι παίρνουμε από την ομάδα του Παύλου τώρα. Ο Παύλος έχει 2.800 πόντους, είναι στο 6%, οπότε θα πάρουμε 12% από την ομάδα του Παύλου. 15%, συγγνώμη. 15% την ομάδα του Παύλου. Οπότε θα πάρουμε το 15% από τους 2.800 πόντους του Παύλου. Το κάνουμε επί 0,25 για να το κάνουμε σε ευρώ και βγαίνουν 105 ευρώ. Με τον ίδιο τρόπο υπολογίζουμε και το ποσό που παίρνουμε σαν κέρδος από το τζίρο των υπόλοιπων ομάδων. Αυτά όλα τα αθροίζουμε και θα δούμε ότι στο τέλος, αν κάνουμε τις πράξεις, το κέρδος μας βγαίνει στα 1.003,81 ευρώ. Εμείς αυτό που κάναμε είναι να μιλήσουμε σε κάποιους ανθρώπους, αυτοί μιλήσαν σε κάποιους άλλους, αυτοί που μιλήσαν σε κάποιους άλλους και δημιουργήθηκε αυτό το αποτέλεσμα. Αυτό είναι η εμπορομεσιτεία που λέμε. Πληρωνόμαστε δηλαδή για τη διαφήμιση που κάνουμε. Τώρα, εμείς έχουμε εισπράξει γύρω στα 1.003 ευρώ και 81 ακριβώς, αλλά οι υπόλοιποι επειδή έχουν κάνει και αυτή δουλειά, βάσει του ίδιου σχεδίου, με τον ίδιο τρόπο δηλαδή, εισπράττουν συνολικά, εάν κάνουμε τις πράξεις, τα 1.260 ευρώ. Δηλαδή από το συνολικό τζίρο η εταιρεία έχει δώσει αυτά τα χρήματα σε μένα, γιατί εγώ το διαφήμισα σε πολλούς, και βάσει του τι έχει κάνει ο καθένας έχουμε δώσει και τα υπόλοιπα. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα αν προχωρήσουμε πάνω από το 21%? Δηλαδή έχουμε το πρώτο άτομο στην ομάδα μας και έχει κλείσει και αυτό στο κομμάτι του 21%. Εάν έχουμε δύο ομάδες στο 21% ή μία ομάδα στο 21% και 20.000 πόντους στις υπόλοιπες μας ομάδας, βρισκόμαστε στο επίπεδο της πορφυρίνιας ορχιδέας. Εδώ η εταιρεία λέει ότι το 4% του παγκόσμιου τζίρου το μοιράζω στις πορφυρίνιες ορχιδέες. Δηλαδή, αν πούμε ότι είναι 100 οι πορφυρίνιες ορχιδέες σε όλο τον κόσμο, το 4% του τζίρου που κάνει η εταιρεία το μοιράζει ισόποσα σε αυτό το επίπεδο. Το 4% μπορεί να γίνει 5,5 αν από πορφυρένια, εκεί που είχαμε δύο ομάδες δηλαδή 21%, αναπτύξουμε και μια τρίτη ομάδα 21%. Εκεί μπαίνουμε στο επίπεδο της αμάραθης ορχιδέας και πλέον μπαίνουμε στο 5,5% του συνολικού τζίρου της εταιρείας. Αν τώρα αυτές τις τρεις ομάδες 21% τις βοηθήσουμε και αναπτυχθούν και κλείσουν πορφυρένιες ορχιδέες και αυτές, τότε έχουμε φτάσει στο 7%. Και το επόμενο επίπεδο είναι να αναπτύξουμε άλλες δύο ομάδες τέτοιες, οι οποίες θα κλείσουν στο επίπεδο της πορφυρένιας, για να φτάσουμε να μπαίνουμε με ποσοστό στο 8,5% του συνολικού τζίρου της εταιρείας.
Βλέπετε ότι αυτή η διαδικασία είναι του πρέπει να σε βοηθήσω να βγάλεις λεφτά για να βγάλω και εγώ λεφτά. Με την ίδια νοοτροπία κινείται η ομάδα η δικιά μας, με ένα καινούριο τρόπο που το τρέχουμε μέσα από το internet marketing. Μας έρχονται επαφές και δίνουμε τις επαφές στις ομάδες μας να δουλέψουν, στον κόσμο μας δηλαδή να δουλέψει. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να βοηθήσουμε τον κόσμο που συνεργαζόμαστε, να κλείσει επίπεδο, να βγάλει χρήματα, γιατί έτσι θα βγάλουμε και εμείς χρήματα. Αυτά είχα να σας πω. Καλή σταδιοδρομία με την FM Group.